Άρα μπαίνουμε εδώ στο μεγάλο σου αρχείο και μαζευόμαστε χέρι-χέρι πάρα πολύ μαζί, που είναι οι άγγελοι προστάτες σου. Καθόμαστε χέρι-χέρι γύρω από την κεντρική σου φωτιά, που είναι μια λευκοπράσινη, λευκοκίτρινη ενέργεια που καίει σπυροειδώς και φτάνει μέχρι το Θεό, και είναι το DNA σου πληροφορικό σύστημα, είναι όλο σου το πνευματικό κουβαντικό DNA, όπου βρίσκεται σε τετραπλούς κλόνους συνδεδεμένους με ακτίνες. Σημαίνει ότι έχεις αφυπνίσει, ενώ είχες 2 κλόνους DNA, έχεις αφυπνίσει 4 πλέον. Και επειδή συνδέονται σε ομάδες των 3 ή των 4, είσαι ήδη στην σύνδεση του τετραπλού σου κλόνου. Εγώ ήμουν έτσι το 2012. Είναι συγκλονιστικό λοιπόν αυτό που βλέπω, ότι βλέπω είναι φανταστικό σαν κύματα το DNA σου, κυματοειδείς, σπυροειδείς, λευκές ενέργειες, ενωμένες με ακτίνες, και είναι το φωτεινό σου σώμα, που σημαίνει ότι είναι ενεργοποιημένα τα περισσότερα σου ενεργειακά κέντρα πάνω και από το 7ο. Είσαι μέχρι και το 8ο είναι το ενεργειακό σου κέντρο. Αν το 8ο είναι μέσα στο ηλιακό σύστημα, το 9ο είναι μέσα στο γαλαξία. Είναι συγκλονιστικά τα νέα αυτά. Και είναι όλοι χαρούμενοι και έχει μαζευτεί μια τεράστια ομάδα από πολλούς, που είναι όλοι στα λευκά ντυμένοι, χέρι-χέρι, σε ένα κύκλο γύρω από εμάς, και γιορτάζουν την καινούργια σου ένωση, του καινούργιου σου DNA. Άρα είσαι μια φωτισμένη πραγματική ύπαρξη, καταφέρνοντας το αυτό μέσα από τη μεγάλη αγάπη και κατανόηση που έχεις βάλει στην καρδιά σου, η οποία δεν την έβαλες από κάπου, την ενεργοποίησες ακόμη περισσότερο να ανθίσει κι άλλη αγάπη από αυτή που έχεις μέσα σου, που δεν την είχες εκδηλώσει ακόμα. Αλλά πώς, μπορεί να την εκδήλωνες όπως είχαμε πει, μέσα από ένα φοβικό τρόπο εξαρτητικού έρωτα αγάπης, ας το πούμε. Όμως τώρα που ελευθερώθηκε αυτή η αγάπη και έγινε άνεφόρον αγάπη, βλέπω τον Χριστό. Ξέρεις που το βλέπω πάνω στο γαϊδουράκι, όπως ήταν εδώ στη γη, αλλά ένα όμως με φωτεινός, με τον Φωτοστέφανο. Πόσο ταπεινός ήταν, μου δείχνει την ταπεινότητά σου με αυτό που μου έδειξε, ότι είσαι αυτό. Δεν τρέπεσαι καθόλου να είσαι ταπεινή, η ταπεινή αγάπη. Τα χέρια μου καίνε. Wow! Έχεις την ταπεινή αγάπη του Χριστού μέσα στην καρδιά σου, είσαι ο ταπεινός, έχεις την ταπεινή βασιλικότητα, αυτή που θέλει ο Χριστός για μας, αυτή που δεν έχει να αποδείξει τίποτα σε κανέναν, γιατί μιλάει στη δική της γλώσσα, στο δικό της κώδικα και στο δικό της κόσμο, και δεν σε ενοχλεί να παρεξηγηθείς ως παραπάνω χαμογελαστή ή παραπάνω χαρούμενη ή παραπάνω πρόσχαρη, τη στιγμή που διαπίστωσες ότι έχεις βάλει τα όρια σου σε αυτούς που νόμιζαν ότι αυτό σημαίνει ότι είσαι ελαφριά. Όμως τώρα όλοι κατάλαβαν ότι δεν έχει καμία σχέση το χαμόγελο με την περιφρούρηση της ψυχής σου και της ζωής σου. Και αυτό σε κάνει ακαταμάχητη. Εδώ λοιπόν γιορτάζεται το τετραπλό σου καινούριο DNA. Εγώ το έχω δει σε όνειρο, φανταστικό όνειρο, που είδα σε ένα τεράστιο σύμπαν το DNA μου να ενώνεται σε 4 φωτεινές μπλε σπήρες και να μου το ακτινοβολούν για να μου το φτιάξουν καινούριο. Αλλά ήταν ολοζώντανο αυτό το πράγμα, ήταν συμπαντικό, κοσμικό, πνευματικό, συγκλονιστικό τότε που ξεκίνησα το 2012. Τώρα έχω βυπνήσει σχεδόν όλους τους κλόνους. Once in many lifetimes, δηλαδή είναι μία φορά στις χιλιάδες ζωές. Είναι κάτι που έχεις πετύχει κι άλλες φορές, όμως τώρα
ο ανώτερος αυτό σου λέει ότι αυτό είναι υπογραφή σου πλέον στο σύμπαν, ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Λέει μπορείς να αναλυφθείς, μπορείς να ξαναγυρίσεις, μπορείς να μείνεις πάνω, δεν έχεις κανένα χρέος ενσάρκωσης. Ξανά, αυτό είναι μεγάλη η στιγμή που ζούμε, αν το κατάλαβες. Μια τεράστια στιγμή που δεν έχει ξαναγίνει, δηλαδή όσο καιρό γνωριζόμαστε. Είναι η στιγμή σου αυτή. Και παίρνεις ένα καινούργιο φύλλο πορείας για τη ζωή σου, το οποίο είναι μια πορεία που θα τη δημιουργήσεις εσύ. Καμία σχέση όμως με τη γήινη πορεία σου, που ούτως ή άλλως ελέγχεις εσύ σιγά σιγά τη διαδικασία. Είναι η ψυχική σου πορεία πάνω στη γήινη σου ζωή, πάνω στο σχέδιο της ζωής σου. Η ψυχή σου γράφει ένα νέο σχέδιο δεύτερο, διπλό. Και άρα πάνω στη ζωή σου με τα παιδιά σου, με το σύζυγό σου, με τα σπίτια που θα φτιάξετε, οι στιγμές που θα περάσετε, θα ζήσετε, τα παιδιά του, τα εγγόνια και όλα αυτά. Πάνω από όλη αυτή τη ζωή υπάρχει μια άλλη δική σου ζωή, που είναι η ψυχική σου ζωή. Η εμπνεύματη ψυχική σου ζωή, που θα παρατηρεί τη γήινη σου πορεία και την ίδια ώρα θα είσαι εσύ με σένα, ένας άγγελος που θα ισιώνει την πορεία σας, γιατί θα βλέπεις τα λάθη και θα λες από εδώ στρίψε προς τα εδώ, στρίψε προς τα εκεί, και το τιμόνι της οικογένειας σου είσαι εσύ. Εσύ θα στρίβεις τον εαυτό σου από πάνω, και αυτή που είσαι πάνω είσαι συνδεδεμένη με τον ανώτερο εαυτό σου. Σε 80% ποσοστό είσαι πλέον. Άρα το να λέμε ότι ήρθε ο ανώτερος εαυτός σου, τώρα αυτό που σου κάνω δεν το έχει ξαναζήσει κανείς στις χιλιάδες συνεδρίες που έχω κάνει. Άντε θα τις πω εκατοντάδες. Αλλά είναι πάνω από 1000 φυσικά, γι' αυτό τις λέμε χιλιάδες. Αυτός ο άγγελος που παρατηρεί τη ζωή σου θα μπορούσε να ήταν ο ανώτερος αυτός σου που παρατηρεί εσένα, εσύ όμως έγινες ο άγγελος ανώτερος αυτός σου που παρατηρεί τη ζωή σου, αλλά εφόσον έχει συνδεθεί μαζί του, είστε ένα και το αυτό. Και τώρα μου το εξήγησε και εμένα, γιατί δεν το κατάλαβα από την αρχή, ότι αυτός ο άγγελος που η ψυχική σου ζωή, που παρατηρεί τη γήινη, είσαι εσύ ενωμένη σε μεγάλο βαθμό με τον ανώτερο αυτό σου, ο οποίος το βράδυ όταν κοιμάσαι, πηγαίνεις και κοιμάσαι στην αγκαλιά του Θεού. Και εκεί ξεκουράζεσαι, εκεί πηγαίνεις. Άλλο αν θες να κατέβεις στο αστρικό πεδίο για να δεις όνειρα που θα καθοδηγήσουν την καθημερινή σου ζωή, όταν δεν θυμάσαι τίποτα, έχεις πάει πάντα στο Θεό. Πάντα εκεί πηγαίνεις. Και είναι σε ένα με τον ανώτερο αυτό σου και ξεκουράζεσαι μέσα του και παίρνεις ενέργεια για την επόμενη μέρα και για την υπόλοιπη ζωή σου. Παίρνεις καθοδήγηση. Θέλω να δω σε σχέση με εμένα τη φίλη, μιλάει η φίλη τώρα, μπήκα εγώ. Πώς βλέπετε λοιπόν, είναι όλες αυτές οι οντότητες που γιορτάζουν αυτή τη μεγάλη σου επιτυχία, αν θέλει να έρθει κάποια μπροστά και να μας πει πώς σας φαίνεται που η Ευαγγελία πραγματικά μου κάνει τεράστια εντύπωση πώς ακολουθεί αυτά που της λέω και τα πράττει. Δηλαδή συνήθως οι άνθρωποι ξαναπέφτουν πίσω στο ίδιο πράγμα, κάνουν πάλι τα ίδια, αλλά η Ευαγγελία δεν βαμπυρίζει τη συνεδρία για να πάρει ενέργεια για μια εβδομάδα και να κάνει τα ίδια. Η Ευαγγελία πράττει ό,τι ακούει. Πώς σας φαίνεται λοιπόν που έχει ακούσει αυτά που κάνουμε και τα εκπληρώνει και της βγαίνει στη ζωή της να έχει μεγάλη πρόοδο? Πείτε μας λοιπόν σε πόσο ποσοστό της 100 σας φαίνεται ότι ο τρόπος της την έχει βοηθήσει, η ανοιχτότητά της, η δεκτικότητά της. Μας μιλάνε και τα πουλιά είναι συνδεδεμένα μαζί μας, όπως κατάλαβες, έχουν νιώσει την ενέργεια και μας λένε ποιος θα βγει μπροστά. Εγώ, λέει, ο Χριστός, ο ανθρώπινος Χριστός θα σου μιλήσω. Ένα απλό χιτό να φοράει λευκό λινό με ξυπόλυτος είναι.
Αλλά είναι πολύ φωτεινό στο κεφάλι του, τα χέρια του είναι γεμάτα φως και μιλάει και δείχνει τα χέρια και μιλάει. Τα χέρια του έχουν τις πληγές, τα πόδια του, οι οποίες τώρα που μιλάμε φεύγουν οι πληγές μπροστά μας και λέει κοιτάξτε, αυτή είστε εσείς. Μας δείχνει τα χέρια του μπροστά και πίσω και λέει κοίτα, τελείωσαν όλα. Δεν έχετε τίποτα άλλο να φοβηθείτε, τίποτα άλλο να πονέσετε. Δεν σας πονάει τίποτα. Μόνο ο νοητικός εξαναγκασμός σας κάνει να πονάτε. Για να κάνετε πράγματα όπως πρέπει να γίνουν. Ή να βάλετε όρια στους άλλους. Στην πραγματικότητα δεν σας ενοχλεί τίποτα και κανείς. Ό,τι κάνετε, το κάνετε για τους άλλους. Για να σταματήσετε αυτούς από τις παρενοχλήσεις που σας κάνουν, οτιδήποτε. Αυτά που χάσατε, δηλαδή, έρχονται με άλλο τρόπο στη ζωή σας. Ακούς, Ευαγγελία? Ναι. Και τώρα θέλει να σου πει ο Χριστός ότι αυτό που νομίζεις ότι, για παράδειγμα, έχεις χάσει μια ευκαιρία με έναν άνθρωπο, να ξέρεις δεν ήταν ευκαιρία. Είναι έτσι όπως πρέπει να βιωθεί. Είναι στο σύμπαν που είναι και ευτυχώς που καθάρισες τον κήπο και τον έκανες έτσι χωρίς αγκάθια και δάκρυα, γιατί θα ήσουν στο κατώτερο αστρικό και εμείς δεν σε θέλουμε εκεί. Εμείς θέλουμε να είσαι σε ένα παράδεισο, πιο ψηλά, στα φωτεινά αστρικά πεδία να είναι αυτός ο κήπος του συναισθήματος, αφού δεν μπορεί να πάει στην πέμπτη διάσταση γιατί είναι υγειωμένος λόγω και του δεύτερου μέρους που συμμετέχει που είναι αυτός ο άνθρωπος, που είναι πιο υγιεινός και τα συναισθηματικά σας σώματα βρίσκονται στην τέταρτη διάσταση, όπου εσύ αναγκάστηκες να κατέβεις στη σκιώδη τέταρτη διάστασή του, ενώ είσαι πεμπτοδιαστασιακή καρδιά, όμως μέσα από τις συνεδρίες είδες τον τρόπο πώς να πας εσύ στην πέμπτη διάσταση του φωτός, την καρδιά σου, τον κήπο, και αυτός να ανέβει λίγο πιο πάνω στο φωτεινό μέρος της τέταρτης διάστασης. Οπότε η καρδιά σου που είναι στην τέταρτη και στην πέμπτη και στην τρίτη έχει μεγαλώσει πάρα πολύ περισσότερο. Και δεν χρειάζεται να περιμένετε από τους γήινους άντρες κάτι άλλο, γιατί αυτό που ξέρουν αυτό κάνουν. Εσείς πρέπει να τους δείξετε το δρόμο πώς να αγαπήσουν. Με όμως το βεληνικές και την ενέργεια που τους αναλογεί. Αν όμως τους βάλετε ένα θετικό σπόρο και όχι βρώμικο, τότε και αυτοί θα δώσουν ό,τι καλύτερο έχουν από τον καλύτερό τους αυτό και θα ανεβάσουν τη δόνηση και τη συχνότητα της αγάπης τους εκεί που μπορούν. Γιατί εσείς τους το μεταγγίσατε, αν καταλαβαίνετε τι εννοούμε. Άρα μέσα από την όχι συνεξαρτητική αγάπη και μέσα από την ελεύθερη αγάπη του πνεύματος, εσύ κατάφερες μία να ελευθερωθείς και δύο να φτάσετε σε ένα σημείο ισορροπίας για να μπορέσεις να δώσεις ενέργεια στη ζωή σου. Και να θυμάσαι ότι όποιος είναι μαζί σου, όπως λέει και η φίλη, αυτός είναι μαζί σου. Κανένας άλλος. Όποιος είναι δίπλα σου, αυτός είναι δίπλα σου. Με το σώμα του. Τώρα, αν δεν είναι με το πνεύμα του, αυτό σημαίνει που μπορεί να έχει τις δικές του σκέψεις, τα μαθήματά του, να είναι απασχολημένος. Αν το πνεύμα είναι μέσα στο σώμα και μαζί σου, τότε θα έχεις κάνει μια επιτυχία. Αν το πνεύμα του συζύγου σου είναι πιο κοντά σου, έχεις κάνει μια επιτυχία. Αν έχεις ένα μάθημα με κάποιον που είναι δίπλα σου αλλά το πνεύμα του απουσιάζει, αυτό είναι ένα μάθημα. Με λίγα λόγια, μπορεί κάποιος να είναι άδειο κουφάρι, αλλά να είναι αυτός που είναι δίπλα σου σε αυτή τη ζωή, γιατί είναι αυτό στο οποίο μαθητεύεις αυτή την εποχή και γιατί το διάλεξες. Είστε τυχεροί γιατί δεν έχεις ένα άδειο κουφάρι δίπλα σου, αλλά ο άντρας σου γεμίζει σιγά σιγά με την ουσία του. Και σε πληροφορώ ότι η ψυχή του δεν ήταν όλη μέσα στο σώμα του, γιατί προσπαθούσε να αντέξει και γι' αυτό έλειπε, έφευγε. Ήταν μισός, δεν ήταν ολόκληρος δίπλα σου στην οικογένειά του, γιατί ήταν ο μηχανισμός επιβίωσής του. Όταν το τραύμα έρχεται, η ψυχή φεύγει από το σώμα για να αντέξει.
Όμως έχει επιστρέψει ο σύζυγός σου σε μεγάλο βαθμό, γιατί αυτό το κατάφερες εσύ, μέσα από την εργασία που έκανες. Και εδώ θα ήθελα να του προσφέρω στο σύζυγό σου μια θεραπεία στην κοιλιά, στο κέντρο. Αυτή τη θεραπεία που θέλετε να κάνετε θα του τη δώσω εγώ, για να καθαρίσει διαπαντός από τη μητρογονική του δηλητηρίαση. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βάζει ο Χριστός τα χέρια στο σώμα του άντρα σου και βλέπουμε εδώ ένα σάπιο ομφάλιο λόρο, που πλέον ήδη είναι σάπιος και ξερός, σαν χαρούπι είναι. Ακριβώς έτσι είναι. Ξερός, γιατί πλέον ήδη έχει πεθάνει, αλλά ας του βγάλουμε και το τελευταίο κουκούλι του παλιού του λοιπόν αυτού λόρου με τη μητέρα του μαθήματος, και ο Χριστός το καίει από την άκρη που έχει μείνει. Είναι ήδη κομμένος, αλλά είναι 80 πόντους. Και όπως είναι από το άκρο, όχι από την κοιλιά του, το καίει με το δεξί του χέρι, το φτάνει μέχρι την κοιλιά του, και στην κοιλιά του το επουλώνει τελείως με φως και του βάζει ένα σταυρό και το κλείνει ως προς την οικογένειά του, το κλείνει, όχι ως προς το φως που μπορεί να λάβει αυτό το ενεργειακό κέντρο. Και εδώ ολοκληρώθηκε το κάρμα του με την οικογένεια αυτή, γιατί πολύ επιτυχώς τους ξεπέρασε. Αν ο άντρας σου ζητιάνευε την αγάπη τους, θα είχε ακόμα ενσαρκώσεις και μαθήματα μαζί τους. Από εδώ και πέρα δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να λάβει ή να δώσει. Εδώ λοιπόν θα ζητούσα και από τον Χριστό να μας βοηθήσει. Εμένα αν θέλει να με κάνει κάποια θεραπεία, στην κάνει εκεί που δεν χρειάζεται να βλέπω, ας μου προσφέρει ό,τι χρειάζομαι. Όμως εδώ θέλω να βάλετε την ενέργειά σας, ο Χριστός αν θέλει, και μετά ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, από ό,τι κατάλαβα, για να καθαριστεί αυτό το σπίτι που πρέπει να έρθει στη Ευαγγελία και στην οικογένειά της δικαιωματικά. Εδώ λοιπόν παίρνουμε το σπίτι, το βλέπουμε και οι άγγελοι κατεβαίνουν και μάλιστα έχουν τρομπέτες και κάνουν, λέει, ενεργειακή θεραπεία με ήχο και κάνουν και γίνεται μια πυρηνική έκρηξη μέσα στο σπίτι και γύρω στο κτήμα και φεύγει όλη η πατρογονική και η παλιά ενέργεια και από τους προγόνους και από τα πάντα που καθαρίζει όλη την περιοχή. Και ξαφνικά καθαρίζουν και άλλες οικογένειες εκεί γύρω. Γίνεται μια κάθαρση απίστευτη από τα δράματα των προηγούμενων εποχών, μέχρι ολόκληρη την Κρήτη καθαρίζει. Και μας λέει εδώ ότι η Κρήτη χρειάζεται λίγη βοήθεια αυτή την εποχή και γίνονται πολλά δράματα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια γαλάζια ενέργεια πέφτει, μια γαλάζια πάχνη πέφτει πάνω παντού σε όλα και σιγά σιγά βγαίνουν οι πρώτες ακτίδες της αυγής και φεύγει και η πάχνη. Είναι ένα χρώμα που δεν υπάρχει εδώ πέρα, αλήθεια σου λέω, ένα απίστευτο χρώμα. Γαλανό, μοβ μπλε, γαλανό, φωσφορίζον. Φανταστικά. Στείλτε και από εδώ τίποτα. Ωραία, έκανα και εγώ μια ενεργειακή έτσι να δω και τα δικά μου. Και ευχαριστώ που στείλατε και από εδώ. Εδώ λοιπόν ευχαριστούμε πάρα πολύ για την καταπληκτική διδασκαλία που μας έδωσε ο Χριστός και νομίζω ότι θέλει να πει και κάτι ακόμα. Ευαγγελία μου λέει, μια μέρα θα γυρίσετε στο σπίτι και θα δείτε ότι αυτή η ζωή που ζήσατε ήταν μια στιγμή. Γι' αυτό απολαύστε την όσο γίνεται καλύτερα, γιατί θα σας λείψει ακόμα και το δύσκολο που περάσατε. Γιατί, Χριστέ μου, θα μας λείψει η δυσκολία?
Και εκεί θα έχετε απόλυτη κατανόηση και συμπόνια και πολύ μεγάλη αγάπη για το σχέδιο. Ναι, αλλά θα έχουμε βέβαια και μία αίσθηση πόνου, δεν θα νιώθουμε πόνο και τότε πολύ φυσικό είναι να τα δούμε με πιο σοφά μάτια. Ήδη το βλέπετε, ήδη πονάτε και δεν πονάτε. Ήδη είστε μέσα στη σοφία που χρειάζεται για να δείτε τη ζωή, μέχρι και τον πόνο σας παρατηρείτε. Είναι πολύ μεγάλο πράγμα να μπορείτε να παρατηρείτε το σώμα και τον πόνο σας ταυτόχρονα από απόσταση και να τον βιώνετε και να μην το βιώνετε και να τον κατανοείτε και να λέτε θα περάσει και αυτό, θα περάσει και αυτό, θα περάσει και εκείνο, θα περάσει και το άλλο, θα περάσει και το κακό, θα περάσει και το καλό, θα περάσουν όλα. Όλες οι στιγμές θα γίνουν χτες, αλλά θα μείνουν στη φαρέτρα σας, θα είναι το όπλο σας, τα βέλη σας, με τα οποία θα το ξεύσετε και θα είναι φωτεινά βέλη που θα ανοίγουν δρόμους. Γιατί όταν θα ρίχνετε το βέλος στον ουρανό, αυτό θα φωτίζει, έχει φωτιά μπροστά και θα φωτίζει όλο τον ουρανό. Και θα φωτίζει όχι μόνο τη ζωή σας και το δρόμο σας, αλλά και το δρόμο άλλων ψυχών που χρειάζονται φως. Γι' αυτό το πέρασμά σας από όλους τους κόσμους, να ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό, γιατί σας χρειάζονται. Γιατί η ψυχή σας έχει μια διαφορετική ποιότητα από την ώρα που γεννήθηκε και όπου κι αν είναι, σε όποιον κόσμο, έχει το φως που χρειάζονται άλλοι. Αν εσείς περάσετε μια πύλη, θα τη φωτίσετε για να έρθουν κι άλλοι να σας δουν και να πούνε από εκεί θα πάμε, από εκεί. Και θυμηθείτε τα λόγια μου, ότι μπορεί όταν θα φύγετε από αυτή τη ζωή, να δείτε πολλούς να τρέχουν πίσω σας για να προλάβουν να μπουν. Και εσείς, έχοντας το πνεύμα δώσει χάρη σε αυτές τις ψυχές, θα κρατήσετε την πόρτα για να περάσουν, όπως θα περάσει ο κόσμος, οι ψυχές μέσα από τις πύλες της πέμπτης διάστασης. Και ο Μιχαήλ θα είναι ο τελευταίος που θα κλείσει την πόρτα, όταν και η τελευταία ψυχή θα έχει αναλυθεί. Με τον ίδιο τρόπο εσείς θα βοηθήσετε άλλες ψυχές, ενώ ήδη τις βοηθάτε να έρθουν σε αυτή την πύλη που θα κρατήσετε ανοιχτή για να περάσουν, γιατί δεν θα μπορέσουν να περάσουν πριν εσείς έρθετε με το φυσικό θάνατο εκεί. Πρέπει εσείς να φύγετε με φυσικό θάνατο για να ανοίξετε την πύλη να περάσουν. Λέω με λίγα λόγια, Χριστέ μου, είναι αυτές που θα είναι σε αναμονή. Ναι, αυτές οι ψυχές, λέει, μπορεί τώρα να πεθάνει κάποιος και να πάρει ένα εισιτήριο σε αίθουσα αναμονής. Γιατί? Γιατί η δική σας συμβολή τους βοήθησε σε κάποιο θέμα στη ζωή τους να ξεκλειδωθούν, αλλά ο λόγος που παραμένουν στα πεδία της αναμονής είναι ότι δεν είναι απολύτως έτοιμοι να περάσουν. Και ρωτάω εγώ, αν φύγουν τώρα από τη ζωή, τι να καταλάβουν σε αυτό το ημίφος? Στο ημίφος εννοώντας να είναι μεταξύ γης και ουρανού. Λέει ότι οι ψυχές τους μπαίνουν σε κατάσταση στάσης, άκου τώρα, σαν να είναι σε κουκούλι, αναμονή. Εκεί παρέχονται κάποιες θεραπείες. Όταν εσείς έρχεται για να τις πάρετε μαζί σας ως προπολεμιστές του φωτός, που είστε, άγγελοι ουσιαστικά του φωτός, θα βγουν από την κατάσταση στάσης, έχοντας πάρει τροφή μέσα στην χρυσαλίδα τους. Σε αυτή την κατάσταση χρυσαλίδας, ας το πούμε, αναμονής, παίρνουν μια πνευματική τροφή που θα την πάρουν μαζί τους στα αστρικά φωτεινά πεδία προς εξέλιξη. Δηλαδή ουσιαστικά κέρδισαν τον Τζόκερ μαζί σας. Το κατάλαβες? Δεν μου έχει ξαναδοθεί αυτή η διδασκαλία ποτέ και ευτυχώς που έμαθα και κάτι καινούριο για την κατάσταση στάσης. Δηλαδή, να καταλάβεις, εκεί πέρα είναι τα φαντάσματα, αλλά μόνο στη σκοτεινή περίπτωση. Αυτές είναι οι ψυχές που παίρνουν ένα εισιτήριο ευκαιρίας να πάνε στο φως. Ουσιαστικά, άλλοι θα μέναν στη σκοτεινή πλευρά αυτή, δηλαδή δεν θα μπορούσαν να πάνε πιο πάνω, θα μέναν στη γη πρόσγεια πνεύματα. Εσύ τους δίνεις, σαν να έχεις τις μέλισσες του χειμώνα που τις δίνεις τροφή για να αντέξουν το χειμώνα και μετά
να βγουν, να πετάξουν την άνοιξη και να γεννήσουν και να κάνουν και μέλι. Εσύ τις κρατάς ζωντανές, καταλαβες, αλλά με τροφή. Αυτή η τροφή θα αποδώσει έργο μετά, θα προσφέρουν αυτές οι ψυχές στη Θεία Οικονομία και αυτό που προσφέρουν είναι να κερδίσει ο Θεός και άλλες ψυχές να γυρίσουν πίσω. Μέσα από την ευκαιρία που παίρνουν από τη δική σας επιρροή στη ζωή τους. Και πρέπει να καταλάβετε ότι η επιρροή σας δεν χρειάζεται και δεν σημαίνει ότι είναι μέσα από λέξεις, μέσα από διδασκαλίες. Είναι απλά από την παρουσία σας και από τη στάση ζωής σας. Και συγκλονιστικά όλα αυτά προς μελέτη, ναι, συμφωνώ και εγώ η Φιλής. Άρα μπροστά σε όλο αυτό το μεγαλείο σας, όλοι αυτοί οι οποίοι απέτυχαν, είναι... Μπορεί να κάποιοι να απέτυχαν, αλλά δεν αφορά εσάς. Το που θα πάνε οι ψυχές τους, οι οποίες ήταν ανέκαθεν καταδικασμένες, γιατί αυτό καταδικαζόντουσαν μόνες τους και συνειδητά επέλεξαν το σκοτάδι. Ακόμη και αν δεν θυμόντουσαν το φως, με κάποιο τρόπο θα έπρεπε να ψάξουν να το βρουν, αλλά δεν ήταν η τάση τους. Δεν είναι όλοι για αυτό το δρόμο, δεν θα γυρίσουν όλοι στην εστία, αλλά αυτό δεν αφορά εσάς. Γιατί στην πραγματικότητα πρέπει να καταλάβετε απολύτως ότι δεν είναι κανένας κανενός και ακόμη και αν έχετε αγαπημένους πνευματικούς δεσμούς με την πνευματική σας οικογένεια στην οποία ανήκουν τα παιδιά σας, οι σύντροφοι, οι φίλοι σας, στην πανθεϊκή πραγματικότητα δεν ανήκει κανείς σε κανέναν και είσαστε μονάδες. Που μένει είσαστε ένα με το όλον φως, ένα με το Θεό και είμαστε όλοι ένα και την ίδια ώρα έχετε μια οντότητα. Η οντότητά σας είναι αρκετή από μόνη της για να σας θρέψει, η οποία δεν χρειάζεται στην ουράνια κατάστασή της εξαρτητικά να βρεθεί με τους αγαπημένους, απλά συναντιούνται. Όμως εκεί δεν θα πείτε ο άντρας μου, το παιδί μου, θα δείτε την ψυχή που ξέρετε το ιστορικό σας και θα πεις κοίτα να δεις, θυμάσαι εσύ που έκανες την κόρη μου, τι ωραία που το κάναμε. Δεν πάβει να είναι όμως, εννοείται μια πολύ αδελφική ψυχή. Αλλά οι δεσμοί στον ουρανό είναι πολύ ανώτεροι από τους γήινους, όπως θα λέγαμε ρόλος, μητέρα, παιδί, σύζυγος κλπ. Καταλάβατε, είναι ανώτερο από μητέρα, ανώτερο από αδελφός, ανώτερο από παιδί, η σχέση, όχι η σύνδεση μόνο, που είναι γέστατη στην πέμπτη διάσταση, η σχέση είναι ανώτερη. Ανωτά του επίπεδου και πάνω από κάθε τίτλο, δεν υπάρχει τίτλος. Όταν βλέπεις τις λεγεώνες των αγγέλων να ψάλουν και να υμνούν το Θεό, αυτοί δεν είναι συγγενείς και φίλοι μεταξύ τους. Είναι ένα σώμα, είναι ένας συλλογικός μεγάλος άγγελος. Έτσι είμαστε και οι ψυχές επάνω. Είμαστε μία μεγάλη υπερψυχή μέσα στην υπερψυχή Θεός και την ίδια ώρα κρατάτε την ατομικότητά σας, η οποία είναι ήδη αρκετή. Καταλαβες? Καταλάβαμε. Καταλάβαμε και οι δύο. Με λίγα λόγια, γιατί πολλοί έχουν εκθέσει αυτή την απορία, λέει η Φιλής, ότι όταν πάω στο Θεό θα γίνω ένα με το Θεό, θα χάσω την ατομικότητά μου. Όχι, δεν τη χάνεις την ατομικότητά σου, αλλά την ίδια ώρα είσαι ένα με το Θεό. Όπως και τώρα είμαστε ήδη. Απλά η ατομικότητα εδώ έχει μια άλλη χρειά, μια άλλη υφή. Είναι άλλο βίωμα. Είναι πιο περιχαρακωμένη, ας το πούμε, από το όλον. Σαν να έκοψες ένα κομμάτι από το μεγάλο κέικ και είναι μόνο του το κομμάτι. Ενώ στον ουρανό είναι μεν κομμάτι, αλλά την ίδια ώρα είναι και ενωμένο. Κατάλαβες? Και λέω εγώ, άρα αυτή την ενέργεια έχουμε φέρει εδώ. Δηλαδή, να παρατηρούμε τον αυτό μας από πάνω και να είμαστε και μέσα μας. Ακριβώς αυτό. Εδώ λοιπόν
θα ήθελα να καλέσω τον Αρχάγγελο Μιχαήλ να δώσει μια έξτρα ενέργεια κάθαρσης. Με την μπλε, δεν χρειάζεται την κόκκινη λέει που είναι τα καρμικά, θα σας βάλω την μπλε λέει που είναι της εκδήλωσης. Δηλαδή, ας πούμε το κόκκινο σπαθί που ορφήρα καίει τους δαίμονες, καίει τους αρνητικούς λόρους, και το μπλε είναι του διδασκάλου πια που εκδηλώνει τον ντάρμα του, να καταλάβεις είναι κάρμα, ντάρμα, δηλαδή ο βίος, το σχέδιο της ψυχής, πλέον να εκδηλώσεις το σχέδιό σου, που σημαίνει να υλοποιήσεις το σπίτι σου. Είναι πολύ ανώτατο το επίπεδο δουλειάς και κάθαρσης που θέλει να σου δώσει και τους κρατάει όλους έξω από το σπίτι. Το σπίτι είναι πάλι με μπλε ενέργεια προστατευμένο, η οποία πάει σε αυτούς, δεν τους βάζει καν το κόκκινο σπαθί. Το σπαθί είναι, ξέρεις τι κάνει ο Μιχαήλ, έχει ένα τεράστιο μπλε σπαθί την ίντιγκα και το σέρνει κάτω στη γη, από το σπίτι σου που έχει κάνει κύκλο και είναι μέσα στον κύκλο, με το κτήμα σας, πάει μια γραμμή και πάει σε αυτούς. Πάει σε αυτούς εκεί που μένουν. Τρυπάει με το σπαθί το σπίτι τους. Είναι τεράστιο το σπαθί και το σπιτάκι μια με μεγκοφολιά, έτσι. Και το γεμίζει με αυτό το μπλε το φως που διαλύει τα πάντα, δεν μένει τίποτα από αρνητικότητα. Και εδώ φαίνονται τα συμβόλαια χρυσά που αναδύονται και εδώ βλέπουμε να υπογράφει ο πατέρας. Υπογράφουν, μπαίνουν όλες οι υπογραφές με χρυσά γράμματα. Μετά υπογράφει ο άντρας σου και παίρνει το σπίτι. Και βλέπουμε το σπίτι, τακ, να γίνεται. Αυτό είναι ένα τεράστιο δώρο που μας δίνει ο Μιχαήλ αυτή τη στιγμή και τους κλείνει το στόμα, τους βάζει μια χρυσή ταινία που δεν μιλάει το στόμα τους, μόνο υπογράφει. Αυτό λέω μοιάζει λίγο περίεργο. Όχι λέει, δεν είναι μαγικό, είναι το μαγικό του Μιχαήλ που λέει, κοίτα πώς γίνεται, γιατί το αξίζεται. Δεν είναι απλά διεκπαιρέωση. Σε παρακαλώ Μιχαήλ, κάνε να γίνει αυτό γρήγορα, κάνε να βγει το πρόγραμμα γρήγορα, να φτιάξουν το σπίτι τους και να μπουν μέσα και να ησυχάσουν. Γέννητο, λέει ο Μιχαήλ, λέει ο Μιχαήλ, γέννητο. Μου κάνει και πλάκα. Καλά. Τι σου λέει? Γέννητο. Εντάξει, έγινε λέει. Θα γίνει, έγινε. Γέγονε να γίνει γέννητο. Έγινε. Καλώς. Μιχαήλ, μη φεύγεις, Θα κάτσε ήθελα λίγο. τόσο πολύ να μπορούσα να τον δω. Γιατί δεν το βλέπεις τώρα? Δεν μπορώ, δεν έχω εικόνες. Είναι σαν το Μεγαλέξανδρο τα μαλλιά του, να καταλάβεις είναι ο Μεγαλέξανδρος. Θυμάσαι τον Αλέξανδρο? Έτσι είναι ο Μιχαήλ. Ναι. Αλλά σήμερα δεν είναι πολύ αρπαγμένος, είναι ωραίος. Φαίνεται έχει ρεπό, δεν έχει πολλή δουλειά σήμερα. Για λίγο, δεν καθαρίζει δαίμονες. Όχι, λέει, έτσι κι αλλιώς είναι. Κοίταξε ο Μιχαήλ, να καταλάβεις και όλοι οι αρχάγγελοι και όλες οι οντότητες. Δεν είναι ένας. Είναι όπου πεις Μιχαήλ, είναι ο Μιχαήλ. Καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ που είναι ο Μιχαήλ. Είναι δηλαδή όπως οι μέλισσες. Ένας μήνος από μέλισσες είναι μία μέλισσα. Είδες πως πάνε όλες μαζί και ορμάνε? Αυτό είναι η υπεροντότητα. Χριστός, Μιχαήλ και όλες. Είναι η Μιχαήλ. Δηλαδή άμα τώρα φωνάξουν όλοι οι άνθρωποι Μιχαήλ, θα πάνε όλοι οι Μιχαήλ σε όλους. Ναι. Είναι ένας μεγάλος νους, ένας πολύ μεγάλος διαστασιακός. άγγελος, μπράβο, που γίνεται κλάσματα, με πολλά κομμάτια. Που γίνεται κλάσμα. Ναι. Είναι η Αυτό οντότητα. είναι ο πολυδιαστασιακός υπερενιαυτός μας. Ναι, έχει και αυτός υπερενιαυτό, αλλά είναι τούρμπο. Αυτός είναι ο δικός του. Αυτό είναι, γίνεται χιλιάδες, εκατομμύρια σπίθες, Μιχαήλ. Ναι. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να ταυτιζόμαστε τόσο πολύ με εικόνες και μορφές και προσκυνήματα, καταλαβες. Σου λέει πας τώρα εσύ μέχρι το Μανταμάδο, αυτό θα γίνει στα πρώτα στάδια της ζωής μας. Όταν φτάσεις να μιλάς με τον Μιχαήλ πλέον και ξέρεις ποιος είναι και ο Μιχαήλ και ο Χριστός, δεν χρειάζεσαι τίποτα από όλα αυτά. Έχεις το φάρο μέσα σου.
και λες έλα λίγο στην καρδιά μου, έλα συνδεθούμε και τον βλέπεις όπως θέλεις, δίνεται, όπως θέλεις έρχεται. Έτσι κι αλλιώς ένα φως είναι, μια ενέργεια. Θα έρθει πολεμιστής, θα έρθει άγγελος, θα έρθει όπως θέλεις ντυμένος θα είναι. Τα μαλλιά του μπορεί να τα αλλάξει, αναλόγως τι χρειάζεται καθένας, έτσι και του παρουσιάζεται. Αν σου έρθει με τη χερουβική του οντότητα, την αρχιετυπική του εμφάνιση, θα τρομάξει. Θα δεις φτερά μάτια εκεί, σεραφικές ενέργειες, όπως είναι ο τροχός από το άρμα του Κυρίου. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν μπορεί να τα αντέξει ο άνθρωπος και έτσι ο Μιχαήλ γίνεται άνθρωπος, Μιχαήλ. Άγγελο άνθρωπος. Αλλά όχι ότι δεν είναι, είναι. Αλλά όταν ο Μιχαήλ δίνει μάχες με τους δαίμονες, ο Μιχαήλ αν τον δεις θα τρομάξεις. Θα γίνει χειρότερος από αυτούς. Καταλαβες? Ναι. Γιατί γι' αυτό όλοι καθρεφτίζουμε το κακό κάποιες στιγμές και μπαίνει μέσα μας. Αλλά άμα είσαι πολύ μεγάλη ψυχή, όταν μπαίνει μέσα σου είναι για να γίνεις εσύ αλεξικέραυνο και μετά να το διαλύσεις. Να μην σε καταπιεί. Γι' αυτό σε πολύ μεγάλες στιγμές της ζωής μας, πολύ δύσκολες, ο πόλεμος τους κάποια στιγμή μας γέμισε με δηλητήριο και γίναμε εμείς το δηλητήριο από την κούραση, καταλαβες? Και μπορεί να χρειάστηκε πολλές φορές να πολεμήσουμε πετώντας και εμείς το δηλητήριο πίσω, γιατί δεν το αντέξαμε. Και μετά είπα, να ο κακός. Όχι, απλά το ξέρασα πάνω σου φίλε. Γιατί όπως η Γκαλάντριελ στο Άρχοντα των Δαχτυλιδιών με τον μάγο, η Γκαλάντριελ όταν πολέμησε το σκοτάδι έγινε ένα με αυτό. Αλλά ελάχιστοι το καταλαβαίνουν, μόνο όσοι έχουν ζήσει αυτό. Γι' αυτό, για μένα παράδειγμα, όταν με πολέμησαν κάποιες φορές, είδανε μια τρομακτική εικόνα, ενεργειακή, που λέω, γιατί ως δάσκαλος εγώ, αν δεν είχα αυτά τα όπλα, θα με είχαν καθαρίσει τώρα. Αυτό είναι ένα μεγάλο χάρισμα, να γίνεις το ίδιο το σκοτάδι εκείνη την ώρα και του το πετάς πάνω του. Αλλά όχι ακριβώς το πετάς πάνω του. Είναι ο τρόπος για να μπορέσεις να το σκοτώσεις. Καταλαβαίνεις, να το καθρεφτίσεις και να πετρώσει, επειδή είδε το είδωλο του πάνω σου. Αυτή είναι η Μέδουσα. Η αλήθεια είναι η Μέδουσα. Αυτή είναι η Μέδουσα που πετρώνει. Πετρώνει αυτός που βλέπει τον εαυτό του να καθρεφτίζεται πάνω στην ασπίδα της Αθηνάς που έχει τη Μέδουσα, και η Μέδουσα σε κοιτάει και πετρώνεις, γιατί από τι πέτρωσες? Από το κακό που είσαι, στο γύρισε πίσω. Άρα όταν κάποιος πετρώνει τελειώνει, πέθανες, σε σκότωσε. Και λέει, πω κοίτα τι τέρας είναι. Όχι αγάπη μου, εσύ είσαι τέρας, γιατί η Γοργό, η Μέδουσα, ήτανε η αίρια της Αθηνάς. Και όταν η Αθηνά αναγκάστηκε να την μεταμορφώσει, το έκανε για να τη σώσει ουσιαστικά, για να γίνει ξανά άγγελος. Αλλά αυτά είναι πράγματα που δεν τα καταλαβαίνουν οι άνθρωποι, δεν ξέρουν την πραγματική σημασία. Το έχω στο δεύτερο βιβλίο αυτό, μου το έδωσε σε φώτιση και το έγραψα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Μπαίνουμε στη σύνδεσή μας ξανά. Είμαστε ακόμα στην εγώ είμαι η παρουσία σου. Μου λένε ότι όλη η δουλειά που θα κάνουμε θα γίνει εδώ στο ύψη, στο πεδίο. Ευχαριστούμε. Τώρα βλέπω τον κύκλο με όλους που κρατιούνται χέρι-χέρι και βλέπουμε το DNA σου. Την τετραπλή σπήρα πλέον, την ενωμένη, που γιορτάζεται. Είναι έτσι. Βλέπεις. Είναι έτσι και στριφογυρισμένα. 4. Ναι. Ήταν 2-2. Και αυτά τα από 2-2
έχουν ακτίνες ενδιάμεσα και είναι στριφογυρισμένα και τι κάνουν. Ανοίγουνε, χαλαρώνουν, στρίβουν πιο πολύ, σαν να στρίβει σύρματα. Ναι. Ανοίγουν, πάλλονται, μιλάνε, είναι ζωντανό. Ναι. Και είναι σε ένα ουράνιο θόλο τεράστιο και στη μέση της εγώ είμαι η παρουσία σου. Και κάνει δονείται αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Καλά τώρα τι να σου περιγράψω τι βλέπω, αλλά τέλος πάντων. Θα προσπαθήσω. Βλέπω τον Ηλία, τον Χριστό, τον Ηλία που έχει αναστηθεί, μου δείχνουν τα άρματα τους. Τα άρματα από φλόγες, από χερουβικά πλάσματα, από το άρμα του Χριστού, το άρμα του Κυρίου, οι 4 τροχοί με τα 4 πρόσωπα κλπ. Το όραμα του Ιζεκήλ, αλλά μιλάμε για ένα τεράστιο μεγαλείο που δεν περιγράφεται, όμως πού να το πω τώρα αυτό, ότι εγώ βλέπω το Θεό. Αχ, Παναγία μου, Χριστέ μου. Στείλτε μας λίγο και εδώ λίγο φως ακόμα. Περισσότερο φως θέλουμε, περισσότερο. Περισσότερο φως και περισσότερο από εκεί, από το άρμα του Κυρίου. Όπως είναι η προσευχή που έχω γράψει, το άρμα του Κυρίου. Ήταν η πρώτη προσευχή που έκανα. Ήταν το πρώτο πράγμα που έγραψα. Και μετά τις προσευχές έγραψα τα βιβλία. Ήταν το άρμα του Κυρίου η πρώτη προσευχή. Και ο Χριστός είναι πάνω και στέλνει ενέργειες στην οικουμένη και φως. Και στέλνει στο δικό μας εδώ στο μέτωπο μας στέλνει φως και σε σένα και όλα τα ενεργειακά κέντρα μας βάζει το θηρεό του δεύτερου βιβλίου που μου τον είχε δώσει. Ο Χριστός μου είχε βάλει αυτό τον οφθαλμό με τα φτερά σε κάθε ενεργειακό μου κέντρο και λέει τώρα το περνάει και σε σένα αυτό, σε όλους τα ενεργειακά κέντρα, γιατί έχεις ενεργοποιήσει πλέον το κβαντικό σου DNA, το πολυδιαστασιακό DNA σου και σου βάζει λοιπόν σε όλα σου τα κέντρα. Πρώτο κέντρο είναι ο οφθαλμός με τα φτερά, εντάξει. Δεύτερο κέντρο, τρίτο κέντρο, τέταρτο καρδιά, πέμπτο λαιμός, έκτο μέτωπο, έβδομο κορώνα έτσι κι αλλιώς, όγδοο ένατο, αλλά λέει σου βάζει το δέκατο επίσης, δέκατο, ενδέκατο, δωδέκατο. Είναι έτοιμα όλα για να συνεχίσει το DNA σου να εξελίσσεται κι άλλο. Αυτό σημαίνει τη σύνδεσή σου με το ανώτερο, με το ανώτατο πνευματικό σου σώμα, με το ανώτερο συναίσθημά σου, με την ανώτερη καρδιά σου, με όλα τα ανώτερά σου μέλη, με τη σύνδεση με το πνευματικό κόσμο, με περισσότερη πληροφορία για σένα, για τη ζωή σου και για ό,τι θες να ρωτάς, με την επιλογή δασκάλου που θες να κάνεις για να μιλάς μαζί του, να μιλάς πριν κοιμηθείς για παράδειγμα μαζί, με όποιον θελήσεις και να του πεις τάδε Άγιε, τάδε έλα να μιλήσουμε, να έρθει να σου πει. Με τη σύνθεσή σου με έναν Άγιο, αν θέλεις να πας στην εικόνα του έτσι για να έρθεις πιο κοντά του. Είπαμε ότι δεν χρειαζόμαστε απόλυτα τις εικόνες, αλλά βοηθάνε για να κάνεις τη σύνδεση. Να πας, να βάλεις το χέρι πάνω στην εικόνα και να σε επικαλούμε και λέει να μου μιλήσεις αν θες. Ένας Άγιος που προστατεύει τα παιδιά σου, ο Λουκάς, ο Άγιος Λουκάς. Αυτός δεν μου είπες, ο ιατρός. Ο Λουκάς έρχεται, ήρθε, έχει άσπρα μαλλιά. Ναι. Ωραίος είναι ο Άγιος Λουκάς. Μοιάζει με τον Άγιο Νικόλαο αρκετά, αλλά είναι το πρόσωπό του είναι πιο τετραγωνισμένο, πιο γεμάτο. Λευκά. Είναι Ρώσος, ήταν Ρώσος. Ναι, έτσι είναι, έχει λευκά γένια. Έχει ένα πρόσωπο πιο μαγουλάκια. Άντε βρε, όντως. Φοράει, μιλάμε τώρα, αυτές τις ασημένιες κορώνες με τα πετράδια και ένα σταυρό Τον από ευχαριστώ πάνω. για όλα, πες του. Ναι, για να δούμε. Σου βάζει το χέρι πάνω στο κεφάλι σου, βάζει το χέρι του πάνω στα παιδιά σου, στον Αριστίδη που χαίρεται λέει που είναι σε μένα. Είναι τρελά χαρούμενος, νιώθω μια τρομερή
συγκίνηση κι εγώ. Μια απίστευτη συγκίνηση μάλλον. Η λέξη τρομερή δεν ισχύει. Και παίρνει τον Αριστίδη και του βάζει το χέρι και τον δίνει φώτιση και ευλογίες. Του ανοίγει το δρόμο στην εργασία που θα είναι το καλοκαίρι, στα σχολεία του. Του δίνει δύναμη και λέει ευχαριστώ που μου τον έφερε σε μένα. Μου αρέσει να έρχεται λέει σε μένα, θέλω να μου ανάβει λαμπάδα, μου αρέσει. Το ευχαριστιέται πολύ. Να μου ανάβετε τη λαμπάδα, μην την ξεχνάς, λέει. Τι θέλω, μου αρέσει. Μου λέει θέλω να φτιάχνεις το όνομά μου, κέικ να μοιράζεις, λέει, στον κόσμο, γιατί εγώ θα τους θεραπεύω, λέει, με το κέικ. Α, είναι πρόσφορο, κατάλαβες, αλλά σε κέικ, κατάλαβες. Να διαβάζεις, λέει, το κέικ στο όνομά μου, να πεις στον πάτερ, θέλω αυτό το διαβασμένο πρόσφορο, έτσι, απλά να σου διαβάσει τον άρτοπες. Να διαβάζει, λέει, το κέικ, θα το έχεις κομματάκια έτοιμο και θα λέει, είναι αφιερωμένο στον Άγιο Λουκά. Ευχαριστίες. Το πρόσφορο. Ναι, αλλά και κέικ μπορείς να κάνεις, καταλαβαίνεις. Και κέικ, ναι. Δεν ξέρω πώς μου το δείχνει, σε ποια φάση ο παπάς θα το κάνει αυτό, μπορεί να είναι μόνοι σας. Ξέρεις, εκεί το απόγευμα που πας και λες διάβασέ το να το μοιράσω. Θα πεις στον πάτερ, πες αυτό μου το ζητάει ο Άγιος Λουκάς. Θέλει να το κάνω για αυτόν. Άμα πει πώς παιδί μου σου μίλησε ο Λουκάς, πες έχω μια σύνθεση με τον Αριστίδη και τον Άγιο Λουκά και νιώθω να τον ευχαριστήσω για το παιδί μου που το έχω ταμένο ξανά. Θέλω να τον ευχαριστήσω για το πρώτο μου παιδί που είχε πάθει την σπάνια νευροπάθεια. Εγώ τον αισθάνθηκα ότι ήταν μαζί μου στο νοσοκομείο. Ναι, δεν πειράζει. Αυτός μου το θεράπευσε το παιδί. Ναι, βέβαια. Και αυτό το παιδί και όλα τα παιδιά σου θα τα βάλεις στο Λουκά, λέει. Μου λέει βάλει τους όλους σε μένα. Υπό την προστασία μου. Όλους, λέει. Και τη μικρή. Και λέει ότι αυτό το παιδί όντως, όπως έχουμε πει, καθάρισε ένα κάρμα από τη γέννησή του για να μην έρθει στο μέλλον του. Ούτε στο μέλλον της οικογένειας, ούτε στο δικό του. Το καθάρισε μια και έξω, καταλαβες. Ναι. Και είχε να κάνει με τη γενεαλογία, με τα σόγια, ξέρεις τώρα, με τις αμαρτίες αυτών. Αυτή ήταν μια αμαρτία που καθάρισε για να τελειώνεται με αυτά. Το καταλαβες. Αλλά ναι, δεν τους άφησε, λέει, να μπουν μέσα στο αίμα σου, στο αίμα του παιδιού και στη ζωή του, γιατί αυτό αν ήταν να εκδηλωθεί, λέει ο Λουκάς, στο μέλλον του θα ήταν σαν να το κουβαλούσε κάθε μέρα. Σαν μια βραδιφλεγής βόμβα. Όχι, λέει, απαγορεύεται να κουβαλήσει, λέει, αυτό το καλό παιδί, αυτά τα παιδιά, τέτοια μικρόβια. Άκου τι λέει. Τέτοια ψυχικά μικρόβια, λέει, αμαρτιών, λέει, από τους συγγενείς. Από τη γενεαλογία. Ακούς. Λέει, αυτοί είναι όλοι μόνοι τους, λέει, καταράστηκαν τον εαυτό τους, λέει, και αυτές οι κατάρες, λέει, δεν επιτρέπουν, λέει, να έρθουν παραπάνω από ένα σημείο στα παιδιά. Μέχρι εκεί που ανέλαβε, λέει, το πρώτο παιδί, ναι, το ανέλαβε να το καθαρίσει εκείνη την ώρα. Και λέει, μια χαρά το καθαρίσαμε όλοι μαζί. Εγώ δεν θα αφήσω, λέει, να πάθουν τίποτα τα παιδιά σου. Και αν παθαίνουν ένα μάθημα, είναι μαθηματάκι, λέει, δεν θα είναι, αν κάνουν μια υπερβολή, μπορεί να είναι μια υπερκόπωση, κάτι να γίνει, θα γυρίζει πίσω, θα λέει, έκανα υπερκόπωση, πρέπει να μαζευτώ, υπερκόπωση σκέψεων, υπερκόπωση σώματος, όλα. Και θα δείχνει τα σημάδια, ρε παιδί μου, το σώμα και λέει, εγώ θα τους δίνω τη φώτιση να κάνουν πίσω. Πες ότι ο Μανώλης. Ο μάγειρας δεν είναι, ο σεφ. Ναι. Λέει, πες ότι ο σεφ πάθει μια υπερκόπωση, λέει, θα του κάνω εγώ έτσι τα καμπανάκια που να το καταλαβαίνει, να το παίρνει χαμπάρι, λέει. Να σταματήσει, να κάνει διακοπές ή οτιδήποτε. Θα τον κάνω εγώ, λέει, να μ' ακούει. Ναι, γιατί το κάνει αυτό ο Μανώλης. Ναι, εγώ ξεχνάει τον εαυτό του. να το κάνω εγώ να μ' ακούει, λέει, δεν μ' ακούει. Γιατί τώρα έχει δυνάμεις, είναι δυνατός. Αλλά λέει ότι και την κοπέλα του, λέει, όμως αυτό το τρόπος που φέρθηκε στο θέμα με την κοπέλα, λέει, είναι επειδή ακούει από μέσα του.
ακούει λέει και εμείς του μιλάμε και του λέμε αυτοσεβασμός, αυτοεκτίμηση. Και τα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Δεν θα τολμήσει κανένας να μην το σέβεται, όλοι θα το σέβονται λέει. Για να δω και τη μικρή. Η μικρή είναι πολύ χαρούμενη που κάνει διακοπές. Ναι. Τα ρούχα. Ναι. Όλα καλά, Κορίτσι. εντάξει, όλα καλά. Μην ανησυχείς. Είναι εντάξει. Είναι μια μελισσούλα τώρα, παίζουν τώρα αυτές. Μελισσίτσες. Για την ώρα είναι μελισσούλες, ξέρεις. Δεν είναι ακόμα πονηρές νεραϊδούλες, λέει. Έχει την προστασία του όλους τώρα, το ξέρεις. Λέω, Άγιε Λουκά, σε παρακαλώ πάρε και τον σύζυγο να τον βοηθάς. Λέει, τον έχω βοηθήσει ήδη, μην ανησυχείς. Άμα ήταν τώρα, λέει, θα είχε φύγει με κεφαλικό, λέει ο άντρας σου, ξέρεις. Θα είχε φύγει εδώ παπολού, λέει. Αλλά χάρη σε σένα, λέει, τον κρατάω γιατί αξίζει η οικογένειά σου, λέει, να ζήσει πράγματα, λέει, τα αξίζετε. Και θα τα ζήσετε όλα τα καλά πράγματα που χρειάζεστε. Λέει, γιατί το να είσαι, λέει, ταπεινός και καλός στη σημερινή εποχή όπως είναι η Ευαγγελία είναι πολύ μεγάλο χάρισμα, αν και για τους ανθρώπους, λέει, του Matrix θεωρείται μειονέκτημα, αυτοί δεν ξέρουν βέβαια τι χάνουν, ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη δύναμη. Και εσύ την έχεις εξασκήσει στις πιο δύσκολες στιγμές, λέει, ίσως στο ύψος της ταπεινοφροσύνης σου και στο ύψος της καλοσύνης. Ακόμη, λέει, και στην πεθερά σου. Είχες μέσα σου μια εσωτερική καλοσύνη. Ακόμα και όταν έπρεπε να βρήσεις ή να κάνεις ή να διώξεις, μέσα σου ήξερες ότι αυτό είναι ένα ψεύτικο θέατρο. Λες, εγώ δεν το ζω αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό έβγαινες από πάνω και γι' αυτό είχες την ποιότητα της ψυχής σου τέτοια που λες, δεν είναι δικό μου αυτό. Από τη στιγμή, λέει ο Άγιος Λουκάς, που εσύ έχεις επιδείξει τέτοια γενναιότητα καλοσύνης, γιατί θεωρείται γενναιότητα καλοσύνης να κρατηθείς στο ύψος σου στις δύσκολες στιγμές, λέει, εμείς δίνουμε περισσότερα χαρίσματα, αντιστάσεις ή δύναμης απέναντι σε τέτοιες δοκιμασίες. Καταλαβες? Γίνεσαι ακόμα πιο ισχυρή και όλοι σου δίνουν ένα ωραίο γαλάζιο ουράνιο χρώμα, ένα διαφορετικό τώρα, ένα γαλαζομόρφο πάρα πολύ ωραίο. Έχεις μια ωραία ενέργεια γαλάζια που είναι ηρεμιστική, καλοσύνη, ισορροπία και πνευματική δύναμη. Γιατί πάει προς το μόβ και παίρνει δυνάμεις πνευματικές αυτή. Η γαλήνη που είναι και δυνατή, η ήρεμη δύναμη πήρες σήμερα. Είναι η καθαρή ψυχή που είμαστε στο Θεό. Λέει, εδώ είσαι, δεν είσαι εκεί, εδώ είσαι, εδώ που σε έχουμε. Και εσύ και η Ευαγγελία και όλοι σας. Αυτά είναι ένα ψέμα που ζείτε, δεν είναι δικό σας. Αλλά άμα ανοίξω τα μάτια, όχι, λέει, θα πάρετε δύναμη και καθαρό πνεύμα. Γιατί δεν μου τα λες όλα? Γιατί, λέει, είναι μέρος του μαθήματος σου, λέει, μερικά πράγματα. Γιατί στην Ευαγγελία τα λέτε όλα και σε μένα δεν λέτε τίποτα? Λέει, εσύ είσαι ο δάσκαλος, λέει, πρέπει μόνοι σου να τα απαντήσεις. Από μέσα σου, χωρίς να ρωτάς. Άκουσες τι μου είπε? Ακούς τι λέει? Ναι. Εγώ θα τα απαντούσα ποτέ αυτό? Όχι. Ποτέ μου δεν θα το σκεφτόμουν. Όχι. Άρα Θα τα πάρεις όλα από μέσα σου απαντήσεις. η Σοφή, πρέπει να οπωσδήποτε εγώ να δώσω την απάντηση και τη λύση. Ναι, γιατί, λέει, αυτός ο Άγιος που ψάχνεις απ' έξω σου είναι μέσα σου. Εσύ είσαι ο Άγιος που ψάχνεις να σε βοηθήσει. Όπως και η Ευαγγελία, τώρα που συνενώθηκε με τον άγγελο ανώτερο αυτό της, αυτή είναι ο Άγιος της μεταξύ άλλων. Εννοείται ότι έχετε και εμάς, γιατί οπωσδήποτε χρειάζεστε να κοινωνικοποιήσετε και στο πνεύμα ακόμα. Θέλετε να δείτε μια διαφορετική μορφή που θα σας καθρεφτήσει εσάς τους ίδιους. Γι' αυτό υπάρχουμε σε διαφορετικές ενέργειες και μορφές, γιατί μόνο έτσι μπορείς να εξελιχθείς και να μάθεις τον εαυτό σου μέσα από τους άλλους. Έτσι δε. Μόνο ο Θεός μπορεί να είναι αν θέλει μόνος του. Και αυτός δεν είναι, λέω εγώ. Έχει τους αγγέλους, τις στρατιές, όλη την οικογένεια γύρω του. Ακριβώς, λέει, είμαστε ένα σύνολο. Όντως χρειαζόμαστε ένας τον άλλο,
Απλά σε μεγάλο βαθμό, λέει, παίρνετε εσείς την ευθύνη σας τώρα, χωρίς να είναι βάρος. Γιατί όταν παίρνετε την ευθύνη σας, λέει ο Άγιος Λουκάς, αντί να είναι βάρος, είναι ελαφρότερο, λέει. Γιατί δεν θα πάτε εκεί έξω να βρείτε απαντήσεις. Ξέρετε ότι έχετε ήδη την απάντηση και αμέσως λύνετε. Λύνετε το ένα, λύνετε το άλλο, γιατί το απαντάτε ταυτόχρονα, αμέσως. Με τη γέννηση του γεγονότος απαντάτε. Απλά επειδή έχετε τη γενναιότητα και τολμάτε και πηγαίνετε και κάνετε κάποιες πράξεις. Αλλά όμως πρέπει εσύ να κάνεις για το Matrix κάτι, γιατί μόνο αν δεν κάνεις την πράξη, πώς θα βελτιωθεί, λέει, ο κόσμος, αν δεν κάνεις εσύ τη διδακτική σου κίνηση. Σωστό και αυτό. Και κάπως η δικαιοσύνη, λέει, πρέπει να αποδοθεί τα του Καίσαρα το Καίσαρι και τα του Θεού στο Θεό. Ότι το Καίσαρι είναι ότι και εσύ θα βάλεις το χέρι σου για να γίνει κάτι εκεί. Να αποδοθεί μια δικαιοσύνη που δεν σε κάνει, λέει, θήτη, απλά σε κάνει να κουνήσεις λίγο τη ζυγαριά, να γύρει προς την ισορροπία, όχι να γέρνεις βάρος σου. Λέω thank you, ευχαριστώ. Εσύ, Ευαγγελία? Και όπως έχεις πει και εσύ, φίλης, Ναι. ότι δεν πρέπει να συγχωρούμε αμέσως. Όχι. Και εξηγώ για να μείνει στα πρακτικά της συνεδρίας ότι είναι στο νέο Ευαγγέλιο και στο πραγματικό ουσιαστικά Ευαγγέλιο του Χριστού η διδασκαλία μας, ότι αν συγχωρέσεις αμέσως, ενώ δεν είσαι έτοιμος, έτσι, γιατί χρειάζεται να το διεκπεραιώσεις, να οριμάσει μέσα σου, γιατί είναι μια διαδοχή συναισθημάτων και ενεργειών, γιατί μην ξεχνάμε ότι όταν κάποιος σε κλέβει ή σε προδίδει, το αισθάνεσαι το χτύπημα, κακά τα ψέματα, σχήμα λόγου, το αισθάνεσαι, το άδειασμα, το βάρος, την πικρία. Πρέπει να περάσει ένας καιρός να οριμάσει το συναίσθημα, γνωρίζοντας εσύ τη διαδικασία, και όταν είσαι έτοιμος συγχωρείς. Γιατί αν τον συγχωρέσεις αμέσως, φορτώνεσαι εσύ την αμαρτία του, το βάρος του. Και όντως, αν το παρατηρήσεις, αυτοί που πάνε με το δόγμα, με το χριστιανισμό που λέει ό,τι και να σου έκανε συγχώρεσέ το, έχουν όλοι αρρώστιες και ψυχοσωματικά και στο τέλος πάνε και καθαρίζουν κόσμο. Γιατί δεν μπορείς να διαχειριστείς το θυμό, άντε να το θάψεις. Δεν θα βγει το θυμός. Θα βγει ως ασθένεια, θα βγει ως ξαφνικά νεύρα, θα πλακωθείς εκεί που καταπιέζεις το σκοτεινό σου πόλο και το παίζεις καλός χριστιανός. Στο τέλος θα τους καθαρίσεις όλους. Και αυτό κάνουν όλοι αυτοί οι ψευτοχριστιανοί. Γιατί για να μετουσιωθεί αυτό το φορτίο, το αρνητικό, χρειάζεται λίγο χρόνο ρήμανσης. Και όταν αρχίζει αυτό και πίζει και γίνει με μια άλλη ουσία μέσα σου, τότε λες είναι ώρα να το πετάξω από μέσα μου, γιατί τσάπησε. Έγινε η δουλειά. Κατάλαβες, έγινε η ορίμανση. Και τότε συγχωρείς και συγχωρείς για όλα όσα μπορεί να καταλάβει ο άλλος και όσα δεν κατάλαβε, δηλαδή δεν μετάνιωσε, δεν κατάλαβε τι κακό σου έκανε. Αυτά υπάγονται στα μαθήματά του. Θα είναι τα μαθήματα που θα πληρώσει, θα περάσει από τη ζωή και από το Θεό, από το κάρμα που δημιούργησε, μέχρι να μάθει. Άρα θα βιώσει και συνήθως τα ίδια πράγματα που σου προκάλεσε, μέχρι να το εμπεδώσει ότι πρέπει να γίνει ένας άλλος άνθρωπος. Και αν δεν μπορεί σε αυτή τη ζωή θα γίνει σε άλλη. Έχει να γυρίζει πίσω στο πλυντήριο της μετεσάρκωσης και να πηγαίνει εδώ πέρα. Και να παθαίνει τα ίδια που έκανε σε άλλους. Και να λέει, μα γιατί. Γιατί δεν τα μετανόησες. Αν αυτός που συγχωρείς μετανοούσε, θα λυνόταν τα πάντα και για τους δυο σας, αυτόματα. Κατάλαβες. Γιατί όταν μετανοεί, ζητάει και συγγνώμη. Μπορεί να μην έρθει να στην πει προσωπικά, αλλά μέσα του μπορεί να πει με συγχώρεσέ με. Και τότε οι ανώτεροι αυτοί σας τα ακούνε και συνδιαλέγονται. Έχω πει εγώ προσωπικά οι φίλοι συγγνώμη σε κάποιον, μέσα μου, από την ψυχή μου. Και την άλλη μέρα μετά από χρόνια που είχα να τον δω, τον είδα μπροστά μου. Και ξέρεις τι κάναμε. Δεν μιλιόμασταν. Περπατούσαμε όπως οι πιστολέρος στα western που πάνε να πιστοληθούν.
Και ξέρεις τι κάναμε, περπατούσαμε ο ένας απέναντι στον άλλο. Τραβήσεις το σκυλί μου. Και όπως πλησιάσαμε, αγκαλιαστήκαμε χωρίς να πούμε λέξη. Λέξη. Και φύγαμε, δεν είπαμε τίποτα. Μετά από χρόνια ξαναειδωθήκαμε και ξαναλέω συγγνώμη για εκείνο, συγγνώμη. Περνούσα πολύ δύσκολα και λέει όλα καλά, εντάξει. Ξέρεις, είχε ήδη γίνει μέσω των ανώτερων αυτών εγώ που ζήτησα συγγνώμη, καταλαβαίνεις. Η δουλειά αυτή. Και απλά λέμε, μην περιμένεις να περάσουν 200 χρόνια για να συγχωρέσεις. Εντάξει, εννοείται πρέπει να το έχεις στο μυαλό σου, ότι εγώ πρέπει να τελειώσουμε αυτό. Δεν θα αφήσεις να περάσουν 20 χρόνια. Όχι, γιατί αν φύγει κάποιος από τη ζωή, μετά είναι πιο βαριά η διαδικασία της απεγκλωβισμού. Δηλαδή να διαχωρίσεις την ενέργεια σου από τον άλλον. Γιατί ουσιαστικά, τι κάνει η αγάπη και η συγχώρεση που είπε ο Χριστός, σου καθαρίζει το κάρμα. Κόβονται, σπάνε οι λόροι με τον άλλον και δεν έχεις υποχρέωση επανασάρκωση με τον άλλον. Και ας μην έχουμε ούτε επανασάρκωση αγάπης. Κατάλαβες, ας έχουμε την επιλογή να μην ενσαρκωθούμε και καθόλου. Που σημαίνει ότι δεν χρωστάω ούτε το καλό, ούτε το κακό, ούτε τίποτα. Είμαι ελεύθερος σαν ψυχή και αν θέλω επιλέγω ξανά να κάνω μια οικογένεια, αν θέλουμε επιλέγουμε να ξαναγυρίσουμε στη γη, ντυμένοι ως άνθρωποι, αλλά πιο πολύ για να βοηθήσουμε άλλους συνήθως όταν έχεις τελειώσει με το κάρμα. Όπως έκανα και εγώ αυτό το που ήρθα εδώ για να βοηθήσω, ενώ δεν το όφιλα όλο αυτό που πέρασα και που περνάω ακόμα. Δηλαδή μέχρι και τώρα ακόμα δοκιμάζομαι με τρελά και ανόητα πράγματα που συμβαίνουν και λέω καλά, μπαίνουν διάολους παντού μέσα τους και εγώ απλά τους κοιτάω απαθέστατη. Έχω πήξει τόσο πολύ από την... έχω φάει τόσο πολύ κόλαση και τόσο πολύ προδοσία που πλέον είμαι ανέστητη, δεν νιώθω τίποτα. Δεν μπορείς να με ξανασκοτώσεις τώρα εγώ. Τι να ξανασκοτώσεις, με έχουν σκοτώσει. Καταλαβαίνεις την κόλαση, είναι δεύτερο σπίτι. Μπαίνω, βγαίνω. Κάθε μέρα δεν έχω θέμα. Και στον παράδεισο και στην κόλαση. Έχω ελευθέρας. Τι να με κάνεις, πού να με πας πια. Τα έχω κάνει όλα, τα έχω περάσει όλα. Climb mine λέγεται. Οπότε, εδώ θέλουμε να ολοκληρώσουμε μέσα, να τσεκάρουμε λοιπόν τις ενέργειες. Ευχαριστούμε και τον Άγιο Λουκά. Να έρχεται να τα λέμε, να μας βοηθάει, όποτε θέλει να μας φωτίσει για κάτι να το προλάβουμε, για την υγεία, για οτιδήποτε, να έρχεται στα όνειρά μας, ευχαρίστως όλων μας, βεβαίως. Και εδώ θέλω να δω λίγο τα ενεργειακά σου κέντρα και την κοιλιά, το ηλιακό σου πλέγμα πάλι, λίγο να το ξανατσεκάρουμε. Και τώρα είναι όλες αυτές οι υπέροχες οντότητες γύρω σου, είσαι στο κέντρο και κάνεις, τρυφογυρίζεις όλο χαρά με ανοιχτά τα χέρια και λες είμαι ευτυχισμένη και σου στέλνουν όλη η ενέργεια στο ηλιακό σου πλέγμα, στην προσωπικότητά σου λοιπόν εκεί που έχει σφιχτεί λίγο και το ανοίγουν και τραβάνε μαγνητικά προς τα έξω πάλι και στο ξαναφτιάχνουν και άλλο και άλλο και γίνεται ένα τριαντάφυλλο ροζ μόβ καταπληκτικό. Το ηλιακό σου πλέγμα που ανθίζει προς τα έξω με πάρα πολλά πέταλα πίσω μπροστά παντού και είναι μοσχοβολάει και ξέρεις δεν μπορεί να έρθει τίποτα από αυτό, μόνο δίνει αυτό δίνει ευωδίες και λέει όποιος αντέξει τώρα λες εσύ, όποιος αντέξει, όποιος δεν αντέχει με λίγα λόγια τα καλά αρώματα να πάει στα βρώμικα. Εγώ εδώ δίνω μόνο άρωμα, δεν δίνω το ξύνι. Οπότε κοιτάζω λίγο το εργασιακό σου περιβάλλον για να σου δώσουμε την τελευταία μεγάλη σου ασπίδα. Πάω λίγο, ταξιδεύω με τους αγγέλους σου μαζί μέσα στο μάρκετ που εργάζεσαι και κοιτάζω. Σου φτιάχνω λοιπόν το βασίλειό σου εκεί που είσαι στον τομέα σου. Λέει κράτα την κρατάμε μακριά, της βάζω ένα δίχτυ την προστασία, το πλέγμα της Αθηνάς. Η Αθηνά είναι αναληφθήσα διδάσκαλος φυσικά, είναι στην πέμπτη ακτίνα που είναι και η Παναγία. Λοιπόν,
και είναι άλλος Θεός Παρθένος και όσο να ληφθείς, αλλή πάρτε το γαλάζιο πλέγμα μου και απομονώστε τη στη δική της πλευρά. Βάζω και γύρω από σένα το πλέγμα της Αθηνάς, όσον αφορά αυτήν, έτσι. Και όποιον άλλον θα ήθελε να κάνει κάτι κακό, δεν περνάει τίποτα. Αλλά να το ενεργοποιείς, εσύ ξεχνάς να ενεργοποιείς. Σου έχουμε βάλει λέει πολλά, αλλά τα ξεχνάς. Απλά θα ανάβεις το φως. Το πρωί που ξυπνάς θα ανάβεις το χρυσό φως που έχεις πάρει, το πλέγμα. Θα λες, κοίτα, το βλέπεις, εγώ έχω κλειστά μάτια. Αυτό σου λέει κάνε. Κάν' το λίγο μια φορά για να το ενεργοποιήσεις. Ενεργοποιώ τις ασπίδες μου. Ενεργοποιώ τις ασπίδες. Ωραία, το πρωί, το πλέγμα της Αθηνάς, το χρυσό φως που σου έχουμε δώσει, που είναι σαν αυγό, τα έχω δει όλα τώρα. Λοιπόν, αυτά να ξέρεις, ακόμα και αν δεν το πεις, θα θυμάσαι αυτή, κάντο 3 φορές για να τα ενεργοποιήσεις. Ωραία. Από εδώ και πέρα όταν θα το κάνεις αυτό, απλά να μην το ξεχνάς έστω αυτό, γιατί κουράζει να σκεφτείς και να κάνεις διαλογισμό και δεν χρειάζεται να κάνουμε διαλογισμούς πλέον, είπαμε. Το τελετουργικό είναι άμεσο. Δεν χρειάζεται τελετουργικό, είσαι το τελετουργικό. Όταν θα το κάνεις αυτό, θα βγαίνεις από την πόρτα έτοιμη. Και μπορείς να το κάνεις, ξέρεις που, όταν δουλεύεις και νιώθεις ότι κάποιος έρχεται ή κάποιος λέει κάτι, να το κάνεις με τα 2 σου χέρια έτσι. Αλλά δεν χρειάζεται να σε βλέπουν για να μην σε παρεξηγήσουν, εντάξει. Ναι, ναι. Ωραία, εγώ καίγομαι τώρα αυτή τη στιγμή. Η ενέργεια είναι και στα χέρια. Εσύ νιώθεις μια ενέργεια στα χέρια σου, τώρα που στο δώσαμε. Ναι. Εννοείται και είναι, αγάπη μου. Τι κάνουμε εδώ, μπρίγε κολλάμε. Και είναι σαν να έχω τρέξει. Και είναι, ναι, ακριβώς και είναι. Γιατί είναι αληθινά. Όλα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ολοκληρώνουμε τις ενεργειακές, πνευματικές, θεραπευτικές διαδικασίες. Η διδασκαλία σε κάλυψε? Ναι, απόλυτα. Δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις για την ώρα. Τα έχεις κάνει όλα, τα έχεις πάρει όλα. Έχουν γίνει όλα για το τώρα σου. Ναι. Οπότε άστα να ξεδιπλωθούν το επόμενο διάστημα. Παρατήρησε όλα τα πράγματα γύρω σου, σε παράλληλα σύμπαντα που είναι, οι διεκπαιρεώσεις του σπιτιού, η εργασία, το σπίτι, τα παιδιά, όλα αυτά. Θα χαιρετάς τον ήλιο κάθε μέρα όπως κάνεις, έτσι με αγάπη, θα σε χαιρετάει και αυτός και όλοι όσοι σε αγαπούν, η πνευματική σου διδάσκαλη και αδελφή σου στην πραγματικότητα, είναι αδελφική σου οικογένεια, όλο το πνεύμα. Είμαστε αδέλφια, αδελφές ψυχές όλοι με τους Αγίους μεγάλους διδασκάλους, είμαστε αδελφικές ψυχές. Δεν υπάρχει κατώτερος και ανώτερος, υπάρχουν μόνο αδελφές ψυχές εν πνεύματι. Και εδώ λοιπόν με μια εισπνοή και εκπνοή κατεβάζουμε την ακτίνα του Θεού στην 5η διάσταση σφαίρα. Χαιρετάμε εδώ τον δικό μας αγαπημένο κόσμο, εννοείται μαζί μας δουλεύουν και αυτοί. Εισπνοή. Εκπνοή κατεβάζουμε στην 4η σφαίρα που είναι και το σώμα της καρδιάς, στην διάσταση που είναι το συναισθηματικό μας σώμα που έχει δουλευτεί μια χαρά. Είναι όλοι ήρεμοι και ωραίοι εδώ, εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε στο φυσικό μας σώμα από την κορώνα. Διασχίζουμε με ταχύτητα με το χρυσό φως του Θεού μέσα στα ηλιακά κέντρα του σώματός μας και ταξιδεύουμε στο σύμπαν άνθρωπος. Και εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε μέσα στη γη και τρέχουμε με ηλικιώδη ταχύτητα μέσα στο σπήλαιο της δημιουργίας που βρίσκεται στο κέντρο του πυρήνα της γης σε 5ο διαστασιακή κατάσταση, στην αίθουσα των διάφανων κρυστάλλων που είναι η ναι κάρμα, χωρίς κάρμα, κρυστάλλοι, η ψυχική μας που ενημερώνουμε με τη γέννηση και με την αποσάρκωσή μας. Και εδώ ενημερώνουμε τους κρυστάλλους, το που πατάμε τα πόδια μας κάτω στο σπήλαιο, το σπήλαιο φωτίζεται ήδη. Παίρνουμε τον κρυσταλλό μας, τον αποκολλάμε από τα υπέροχα τεράστια τυχώματα με τους διαμαντένιους κρυστάλλους και τον εισπνέουμε στο μέτωπο, εισπνοή στο μέτωπο. Φωτίζεται και εκπνοή στο μέτωπο, ανταλλαγή πληροφοριών σε όλους τους χρόνους, όλες τις διαστάσεις. Χθες, σήμερα, αύριο, όλες τις ενσαρκώσεις και η σημερινή, όλοι οι χρόνοι είναι στο τώρα. Και όλοι θεραπεύονται και ενημερώνονται για τη θεραπεία που ελήφθη. Τώρα εισπνοή στην καρδιά,
Εισπνοή, εκπνοή, το βάζεις στην καρδιά, ανταλλαγή πληροφοριών σου δίνει και του δίνεις. Εισπνοή, εκπνοή, πλυντήριο ενεργειακό, εισπνοή, εκπνοή, και τώρα τον παίρνεις, το βάζεις μπροστά στο στόμα σου και τον εισπνέεις. Τώρα τον εκπνέεις, φυσάς, πρέπει να φυσήξεις, όπως φύσηξε ο Θεός για να γίνει το πλάσμα. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή, φύσιμα. Τον βάζεις στο μέτωπο να το χαιρετήσεις και μετά τον ακουμπάς στο σπήλαιο και κουμπώνει κλακ, και όπως κουμπώνει όλο το σπήλαιο φωτίζεται μέσα από τη νέα πληροφορία και όλη διαμεταδίδεται η πληροφορία αυτή σε όλους τους κρυστάλλους και σε όλες τις ψυχές. Αυτόματα ενημερώνονται οι ψυχές και αυτή είναι η προσφορά μας των πολεμιστών εργατών του φωτός του Θεού. Είμαστε οι άγγελοι του Θεού στη γη και αυτή είναι η προσφορά μας για το ακασικό αρχείο του πλανήτη των ψυχών, όπου εδώ εμπλουτίζουμε με θεραπεία τον πλανήτη και τα πλανητικά σώματα των ψυχών. Έτσι μου ήρθα να το πω. Και εδώ λοιπόν με 3, 2, 1 γίνεται μια έκρηξη πυρηνικού, πνευματικού, εβδομοδιαστασιακού θεϊκού φωτός στη γη, και όλη η γη από μέσα προς τα έξω λαμβάνει φως, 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 βγαίνει στην επιφάνεια της γης και καθαρίζει. Όπου ο πλανήτης χρειάζεται φως αυτή τη στιγμή, οι ψυχές, οι πόλεμοι και τα πλέγματα του πλανήτη, τα ματριξικά πλέγματα και τα ενεργειακά που έχουν δημιουργηθεί για να μονοθεί η ανθρωποψυχή, ώστε να μην λαμβάνει τις κοσμικές ακτίνες και τα πνευματικά φώτα από τη ζώνη φωτονίων που έρχεται τώρα να δώσει το πνεύμα στην ύλη και να την πνευματοποιήσει. Και εμείς διαρριγνύουμε αυτά τα πλέγματα ώστε να μπορέσει να μπει και άλλο φως πνευματικό, και έχουμε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά ώστε σήμερα η ανθρωπότητα να αφυπνίζεται με ραγδαίο βαθμό, ας πούμε αυτή την έκφραση, σε ραγδαία αφύπνιση. Όσα προβλέψαμε 10 χρόνια, 12 πριν, 14, 10 πόσα, πραγματικά γίνονται πραγματικότητα. Ό,τι είπα γίνεται. Δεν περίμενα τόσο γρήγορα την αφύπνιση που είναι μαγική, μαζική, συλλογική. Και τώρα, αφού όλες οι ενέργειες έχουν ηρεμήσει, συλλέγουμε την περίσσια ενέργεια από την ακτίνα του Θεού για να φύγουμε. Ευχαριστούμε την καρδιά της Τάρα, την καρδιά της γης. Και 3, 2, 1, φεύγουμε. Εξφενδενιζόμαστε προς τα πάνω. Εισπνοή, εκπνοή, φεύγουμε, διασχίζουμε όλη τη γη, το φυσικό σώμα. Εισπνοή, εκπνοή, φεύγουμε στην 4η διάσταση. Εισπνοή, εκπνοή στην 5η, στην 6η, και μένει εδώ η ακτίνα του Θεού στην εγώιμη παρουσία σου. Ως δώρο, όπως είπαμε πάντα, μας δίνει περισσότερη δύναμη και ενέργεια για να έχουμε περισσότερη ενέργεια ζωής, υγείας και θανασίας και σθένους στη ζωή μας, για να είμαστε φωτεινοί και να αντέχουμε και να τραβάμε περισσότερη ουσία θανασίας από τα δέντρα, τα 4 δέντρα της ζωής και τους 4 ποταμούς της αθανασίας που φύονται στην καρδιά του Θεού, και μέσα από αυτά τα δέντρα, από αυτή τη σβάστηκα, την δεξιόστροφη της δημιουργίας, κατεβαίνει η ενέργεια και συνδέεται με την ψυχή μας εδώ στη γη για να κρατάει το σώμα μας ζωντανό, για να είναι μέσα η ψυχή, αλλά να παίρνει περισσότερη δύναμη και φυσικά να διατηρείται η αθανασία. Αυτά τα δέντρα και αυτοί οι ποταμοί ρέουν πολύ πιο άνετα μέσα στην εγώιμη παρουσία μας, μέσα από αυτό το δώρο που δίνει για μας, για την ψυχική μας Ακαδημία Ανάληψης 11-11, με επιτυχία που έχει εκπληρώσει το εκπληκτικό της έργο μέσα στη 12η που πέρασε, και είμαστε μέλη της. Και ευχαριστούμε τον Θεό, ευχαριστούμε το όλον φως, την καρδιά του Θεού, την πανδημιουργό αυτή αιτία, αυτόν τον ήλιο που δημιούργησε τα πάντα, την ιεραρχία του φωτός, τον Χριστό, τον Άγιο Λουκά, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, τους ανώτερους εαυτούς, αγγέλους, αρχαγγέλους και όσους παρίστανται σήμερα μαζί μας, όλη αυτή τη μεγάλη πνευματική ομάδα, τους συγγενήσα σε γη και ουρανό, όλους με τους οποίους έχουμε συνδεθεί ποτέ, και τους ελευθερώνουμε από τα παιδεία μας, τους αφήνουμε να φύγουν μακριά όσοι δεν
θέλουμε καμία σχέση με την ενέργειά τους και έχουμε ολοκληρώσει τα μαθήματα μαζί τους και στέλνουμε ευλογίες σε όσους τις χρειάζονται αυτή τη στιγμή και ευχαριστώ και εγώ όλους αυτούς και εσένα, Ευαγγελία, για την τιμή που μου κάνεις για να γίνομαι καλύτερη μέσα από αυτή την προσφορά και τη συνεργασία με το όλον Φως. Γέγονεν γέννητο. Γέγονεν γέννητο.